Δημοκρατίας κατευθύνεται στον χώρο όπου μαζί με τους επιτελείς του θα παρακολουθήσει τη στρατιωτική παρέλαση. Το μνημείο ολοκληρώθηκε το Μάρτιο του 1932 και τα εγγένεια έγιναν κατά την εθνική εορτή του ίδιου έτους. Η Ελληνική Επανάσταση του 1921 αποτελεί και θα αποτελεί, αγαπητοί τηλεθεατές, το πιο σημαντικό γεγονός της νεοελληνικής ιστορίας. Αλλά και για την ευρωπαϊκή και παγκόσμια ιστορία είναι ένας σταθμός αξιόλογος, αφού με το μεγάλο εκείνο ξεσηκωμό άρχισε ο εδαφικός ακροτηριασμός της διάλυσης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Και όσο οι άνθρωποι κατανοούν ότι το σήμερα είναι γέννημα του χθες και όσο πιο πολλοί αναγνωρίζουν την ιστορία φωτεινό οδηγό, τόσο το ενδιαφέρον για τα περασμένα μεγαλώνει. 188 χρόνια πέρασαν από τότε που φρόντιξαν τα καριοφύλια του 21 και ακόμα εμπνέει και ποτίζει όλα τα είδη του νεοελληνικού λόγου και τέχνης. Ο πλήθος κόσμου, οι δέκτες μας, αναμένει με αγωνία, θα έλεγα, παρά τον έθριο πλωμό καιρό που έχουμε δώσει στον άγνωστο στρατιώτη στη πλατεία Συντάγματος να παρακολουθήσει τη στρατιωτική παρέλαση. Το γενικό πρόσταγμα της παρέλασης έχει ο υποστράτηγος Ζάρας Ιωάννης, ο υποδιοικητής της ΑΣΔΕΝ, που αυτή τη στιγμή με το επιτελείο του περνάει μπροστά από τους επισήμους. Το 1921 δεν είναι ένα χιλιομετρικό σημάδι στο δρόμο του ελληνισμού. Είναι ο αγώνας των σκλαβωμένων για τη θεμελίωση της δημοκρατίας. Όλα τα πολιτεύματα της Επαναστάσεως, της Επιδαύρου, του Άστρους, τα καταστατικά των συνελεύσεων της Στερεάς, της Πελοποννήσου, της Κρήτης και της Σάμου συνδέουν τον ελληνισμό με την αρχαία δημοκρατική παράδοση και στηρίζουν αδιάβλητα τα ανθρώπινα δικαιώματα. Πάντοτε μια παρέλαση της νεολαίας σε εθνικές επετείους και πόσο μάλλον της στρατευμένης νεολαίας προκαλεί συγκίνηση σε μικρούς και μεγάλους. Το στράτευμα, όπου τα παιδιά εκπαιδεύονται κατά τρόπο άξιο και μέσω της εκπαίδευσης διατηρούν άριστο ηθικό και αφοσιώνονται στο καθήκον, επενδύει σε όλα εκείνα τα στοιχεία που είναι πρωταρχικά για να εγγυηθούν σε στιγμές δύσκολες την εδαφική ακεραιότητα, την εθνική ανεξαρτησία, στην ουσία την ελευθερία του έθνους. Βλέπουμε λοιπόν τον έχοντα το γενικό πρόσταγμα της σημερινής παρέλασης, τον υποδιοικητή της ΑΣΔΕΝ, τον κύριο Ζάρα Ιωάννη, να κατευθύνεται στους επισήμους, να πάρει την θέση ακριβώς απέναντι τους. Τη θέση από την οποία θα παρακολουθήσουν και αυτοί την παρέλαση. Η Επανάσταση του 1921 ήταν έργο των απανταχού Ελλήνων, ολοκλήρου του έθνους, ενιαίος ο πόδος, ενιαία η ελπίδα, ενιαίος ο αγώνας όπως ενιαία είναι η υπόσταση του ελληνισμού. Και σήμερα όλος ο ελληνισμός από την τηλεόραση της ΕΡΤ παρακολουθεί τη μεγάλη στρατιωτική παρέλαση. Όταν ήλι έφλεκτος συσσωρευτεί, σπινθήρα αρκεί να πέσει και την ανάπτει. Διούτον τη συνέβη εν Πελοποννήσο παρά τη θέληση και απόφαση όλων. Σημειώνει χαρακτηριστικά ο Σπυρίδων Τρικούπης στην ιστορία της ελληνικής επανάστασης. Όλοι οι Έλληνες, τόσο στην Ελλάδα και όσο και στη Διασπορά, σε όλα τα σημεία του ορίζοντα, από τα βάθη της Μικράς Ασίας μέχρι τη Βενετία την Τεργέστη τότε, από την Μεσημβρινή Ρωσία και τις παραδουνάβιες ηγεμονίες μέχρι την Αίγυπτο, είναι η αυτούργοι της Επανάστασης του 1921. Βέβαια τα ιδανικά, ένα μεγάλο μέρος της ποιοτικής αξίας ενός λαού μετρώνται τέτοιες στιγμές και όχι μόνο από την τιμή που αποδίδει στους ήρωες που τον εμπνέουν. Φίλες και φίλοι, αν θέλετε να προσδιορίσετε την αξία ενός λαού, κοιτάξτε τους ήρωες που τιμάει για τις πράξεις που τον εμπνέουν. Λαός που ξέρει να σεμνύεται και να τιμάει τους ήρωές του, λαός που αγωνίζεται χωρίς να υπολογίζει τις θυσίες για τις ανθρώπινες αξίες, δείχνει τρανά και ολοφάνερα ότι είναι δυνατός και γεμάτος από ψυχικό μεγαλείο. Είναι λαός ικανός όχι μόνο για να ζήσει, αλλά και να μεγαλουργήσει.
Τέτοιος είναι ο δικός μας λαός. Τα λέμε αυτά γιατί βλέπουμε το πρώτο τμήμα της σημερινής παρέλασης, όπου τη μυθική θέση όπως πάντοτε έχουν έτσι και σήμερα θα έχουν εκείνοι που άφησαν στα πεδία των μαχών τη σωματική τους ακεραιότητα. Είναι οι ανάπηροι πολέμου που περνάνε πάντα πρώτοι, όπως είπαμε και πριν στην παρέλαση. Είναι αιώνια και θα είναι αιώνια πάντα η τιμή και ο σεβασμός του λαού μας προς αυτούς για το μεγαλείο της θυσίας τους. Και ακόμη η αναπηρική τους καρέκλα γίνεται σύμβολο πεισματικής απόφασης των νέων να μιμηθούν τους αγώνες τους αν χρειαστεί, χωρίς να υπολογίσουν θυσίες. Οι ανάπηροι πολέμου περνούν μπροστά από τους επίσημους, μπροστά από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ανταποκρίνεται και αυτός το πέρασμα με έναν απλό χαιρετισμό. Από το πολέμο με τη σειρά τους θα πάρουν θέση απέναντι από τους επισήμους για να παρακολουθήσουν και αυτοί τη σειρά τους. Του Αγίου Γεωργίου στην Πάτρα, θα δούμε τον επίσκοπο παλαιών πατρών Γερμανό, που αφού τοποθέτησε παντού φρουρούς, να στείνει πάνω σε πλυνθόχτιστο βωμό σκεπασμένο με χόρτα και δάφνες το σταυρό και να ευλογεί τα όπλα και την πρώτη σημαία που έφερε ο Ανδρέας Λόντος με κόκκινο χρώμα και μαύρο σταυρό στη μέση. Στη συνέχεια περνάει ο πολεμικός σύλλογος Κομάντος 74. Είναι οι αξιωματικοί, υπαξιωματικοί και καταδρομείς που υπηρετούσαν στην πρώτη μοίρα καταδρομών την 21η Ιουλίου του 1974, ομοίως της δημιουργίας της τρίτης μοίρας αμφίβιων καταδρομών, οι αξιωματικοί, υπαξιωματικοί της πολεμικής αεροπορίας και τα πληρώματα των 13 Νοράτλας. Πραγματοποίησε την αεροποβατική επιχείρηση Νίκη, μεταφοράς προσωπικού με 13 αεροσκάφη. Από το Μάλε Μεχανίων στη Λευκοσία Κύπρου, τη νύχτα της 21ης προς 22ης Ιουλίου, που χαρακτηρίστηκε τόσο από τον ελληνικό όσο και από τον ξενοτύπο ως επιχείρηση αυτοκτονίας, στη διάρκεια της οποίας βλήθηκαν όλα τα αεροσκάφη από φύλια και εχθρικά πυρά, καταρρίφθηκε ένα, το Νίκη 4, με συνέπεια να βρουν φρικτό θάνατο όλοι οι επιβαίνοντες σε αυτό, 27 λοκατζίδες και 4 αξιωματικοί της πολεμικής αεροπορίας και 2 λοκατζίδες από το Νίκη 7. Συμμετείχε στις νικηφόρες μάχες του αεροδρομίου της Λευκοσίας 22 και 23 Ιουλίου και της σχολής Γρηγορίου στο ύψωμα Κολοκασίδη. Στις 16 και 17 Αυγούστου κατά των τουρκικών δυνάμεων εισβολής Αττήλας 1 και 2, η δε παρουσία του επί 7 μήνους στην Κύπρο αποθάρρυνε την Τουρκία για περαιτέρω επιθέσεις και αναπτέρωσε το ηθικό των αδελφών Κυπρίων. Στους δέκτες μας ο πολεμικός σύλλογος Κομάντος 74.